Έλα, μπες πιο μέσα, ρε, μπες πιο μέσα. Μα δεν είναι δυνατόν. Όχι, πεό. Έτσι, πεό. Το ξέρεις. Γιατί είμαι σε οικονομικά στενέματα, δεν έχω πολλά λεφτά. Λοιπόν, 5 μέρες διαμονή σε στούντιο, εκτυπωλικά εστία, μεταφορές. Καλά, μεταφορές τα τσάμπα, εντάξει. Ωραία. Ψιλοπάτησε γκάζ, ρε, όχι ψιλοπάτησε γκάζ, βασικά πάτησε το δίξο. Στο πάρε μαλάκα, θα στοχίσω. Άσε μαλάκα. Τι το κοίταξες, να του έρχεται? Τι? Το είδα να του έρχεται όμως. Πήγα να του κάνω και καλά, να σου πω, πήγα να του πω για ό,τι έχεις φάει, αυτό πήγα να του πω. Πώς δεν τον πάτησα μαλάκα, πήγα δίπλα του, Πάω το πίσω ρε μαλάκα. Φύγε. Πήγε να πάρει το γιαούρτι πάλι πίσω. Το είδες. Πήγε να πάρει το γιαούρτι από κάτω. Τι είπε. Πάρ' το πίσω. Το παίρνω το γιαούρτι. Το τράβηξες. Ναι. Ρε μαλάκα, τι πάρ' το πίσω ρε μαλάκα. Το γιαούρτι θα πάρει πίσω. Ρε μαλάκα, εσύ ψάχνει να πιάσεις το γιαούρτι το άδειο, ξέρω εγώ. Τι πέτρα, ξέρω εγώ. Πούρα, τι είναι εδώ. Έρχεται η μηχανή, μαλάκα. Τι να έρθει. Δεν είναι αστείο ρε μαλάκα, φοβάμαι πως σου. Φωτογραφική μηχανή. Α, ωραία. Έλα σφαλιάρα στην παππού. Σφαλιάρα στην παππού. Μηχανάκι. Όχι, ρε μαλάκα, σφαλιάρα δεν είναι. Την παππού, όχι, ωραία. Έχετε ωραία. Έχει το πληθυντικό, έχεις το ωραία. Πού μια σφαλιά. Και εγώ δεν μας κοίταξε, ξέρω εγώ. Τελειώσει η μπαταρία ρε, πούστε. Στην αρχή. Πώς θα βγάλαμε σήμερα.